Γεια σας από Ατμιστήριο, ηλεκτρονικό τσιγάρο καρδίτσας. Θα κάνουμε ένα review να δούμε από κοντά τον ατμοποιητή, τον καινούριο της Sealift, τον GSR MS. Είναι ο καινούριος μεγάλος αδερφός του GSR, του προηγούμενου. Αυτός έχει διπλή εισαγωγή αέρα και μπρος και πίσω, όπως βλέπουμε. Κοντό ντριπτυπάκι 510. Το δούμε κιόλας. Ορίστε, είναι πλαστικό το ντριπτυπάκι του. Κάθεται πολύ ωραία. Θα το δούμε πάνω στο μοντάκι της Moctec, το M65 60W, ρυθμισμένο στα 12W, φοράει αντίσταση 1,5 και έχει μέσα ένα υγρό της American Stars με 80-20 VG, είναι αρκετή η VG του. Να δούμε. Η εισαγωγή είναι στη εισαγωγή αέρα στη μέση και για να δούμε την παραγωγή ατμού του. Έχει πάρα πολύ καλό χτύπημα και πολύ καλή παραγωγή ατμού. Να δούμε πάλι. Πολύ καλό χτύπημα, πολύ. Ανοίξουμε λίγο ακόμα την εισαγωγή αέρα και το ανεβάσουμε λίγο στα 15W. Επίσης η κεφαλή αυτή που φοράει πάνω δουλεύει από τα 8 έως τα 20W τελείως απροβλημάτιστα και με παχύρευστα υγρά και με λεπτόρευστα. Στα 15W τώρα. Έχει πάρα πολύ καλή παραγωγή ατμού. Αυτός είναι ο ατμοποιητής, παιδιά. Πολύ όμορφος, πολύ ωραίος. Η χωρητικότητά του, ξέχασα να πω, είναι στα 3 ml έναντι των 2,5 που ήταν ο GSR ο προηγούμενος. Και υπάρχει και ο λίγο μεγαλύτερος που είναι στα ο GSR M που είναι στα 3,5 ml, λίγο μεγαλύτερος. Αυτός. Περάστε μια βόλτα από το κατάστημα, να το δείτε, να το δοκιμάσετε. Από μένα, γεια σας.